Λέγομαι Σταυρούλα Παπα-Νικολάου και είμαι μαθηματικός στο 1ο Λύκειο Μαρουσίου. Επίσης, συντονίζω ένα σχέδιο δράσης με θέμα εναλλακτικές διδασκαλίες στο σχολείο μας και συμμετέχω και στον όμιλο Λογική και Γρίφη. Η αλήθεια είναι ότι η λέξη μαθηματικά και διασκέδαση είναι δύο λέξεις που συχνά δεν τις βλέπεις μαζί, άρα λοιπόν αποδείξαμε εμείς ότι θα μπορούσαν να υπάρξουν. Έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε ένα escape room, μια προσπάθεια που είχαμε ξανακάνει το 2018 στο έτος μαθηματικών, που στην ουσία είναι να δείξουμε ότι οι γνώσεις που αποκτούν όλη τη χρονιά θα μπορούσαν να βοηθήσουν και να ενταχθούν σε ένα πρόγραμμα στο οποίο περνάνε απλά καλά. Τώρα, πώς δημιουργήθηκε αυτό το escape room? Το ζήτημα ήταν να λύσουν ένα μυστήριο. Ένα μυστήριο να λύσουν η πρώτη Λυκείου και ένα μυστήριο που θα λύσει η Δευτέρα Λυκείου, αλλά η λύση αφορά και τους δύο, είναι κοινή και για τους δύο, δηλαδή συνδέονται το ένα με το άλλο. Η πρώτη Λυκείου χωρίστηκε επίσης σε ομάδες από εμάς, έτσι ώστε να έχουμε διαφορετικές δυναμικότητες. Προσπαθούσαμε δηλαδή, γνωρίζοντας τη διαφορετικότητα του κάθε παιδιού, να μπορέσουμε αυτό να το βγάλουμε σε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία μεταξύ τους. Οπότε να μπορέσουμε να προάγουμε και την ομαδικότητα. Φτιάξαμε λοιπόν αυτές τις ομάδες και από εκεί και πέρα, έχοντας ετοιμάσει το σχολείο από την προηγούμενη μέρα, με στοιχεία, με διάφορους γρίφους που έχουμε βάλει σε κάθε αίθουσα κτλ. Να προσπαθήσουμε να τους οδηγήσουμε σιγά σιγά στη λύση του μυστηρίου. Ποια ήταν η ιστορία δηλαδή που έπρεπε να λύσουν, να σας την πω για να μπορέσετε να την παρακολουθήσετε. Αυτό που συνέβαινε λοιπόν είναι το εξής. Ξέρουμε όλοι ότι υπάρχει, τουλάχιστον η μαθηματική, και νομίζω το έχουν ακούσει και πολλοί άλλοι, ότι υπάρχουν κάποιες εικασίες στα μαθηματικά οι οποίες παραμένουν άλυτες. Μία από αυτές, που έχουν γραφτεί και πολλά βιβλία για αυτήν, είναι η εικασία του Γκόλμπαχ, και η οποία παραμένει άλυτη. Άρα λοιπόν η ηρωίδα μας είναι η Θάλια Ιπατίου, η οποία είναι διδακτορική φοιτήτρια στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και η οποία είναι τόσο καλή και τόσο αφοσιωμένη από τη στιγμή που άκουσε αυτήν την εικασία που θέλει να τη λύσει και το επιτυγχάνει. Στον ίδιο καθηγητή διδακτορικό κάνει και ένας άλλος συμφοιτητής της, ο Αργύρης Σκόλιος. Αυτοί οι δύο λοιπόν, παρόλο που είναι πρικισμένοι, δεν έχουν τα ίδια προσόντα για να πλησιάσουν το θέμα. Όμως η ζήλια του Αργύρη Σκόντου θα φτάσει στο να προσπαθήσει να κλέψει την εργασία από την Θάλια και θα φτάσει μέχρι το έγκλημα γι' αυτό. Όλο αυτό το εγχείρημα για το escape room δεν ήταν καθόλου εύκολο. Η αλήθεια είναι ότι για να γίνει πραγματικότητα χρειάζεται και την αμέριστη συμπαράσταση και προτροπή της διευθύντριας της κυρίας Σαββάνη, αλλά και την αποτελεσματική βοήθεια συναδέλφων όπως ο συνάδελφος μαθηματικός Τάσος Παπαδανασίου και βεβαίως όλων των υπόλοιπων συναδέλφων του προσωπικού του σχολείου. Ονομάζομαι Όλγα Πετροπούλου. Είμαι ερευνήτρια της αστυνομίας. Έχουν γίνει 2 εγκλήματα, οπότε θα χρειαστώ τη βοήθειά σας. Το πρώτο είναι ένα καμένο αυτοκίνητο που μάλλον είχε κάποιο θύμα μέσα. Το άλλο είναι μια κοπέλα που βρέθηκε δολοφονημένη σε ένα σπίτι. Δεν ξέρω καθόλου, δεν έχω προλάβει καν να διαβάσω τις αναφορές, έχω πάει μόνο λίγο από τον τόπο του εγκλήματος. Θα σας συμβούλευα να ξεκινήσετε κι εσείς από εκεί. Θα βρείτε στον επάνω όροφο, θα βρείτε εφημερίδες, σας συνιστώ να τις διαβάσετε για να δείτε, εγώ πάντα το κάνω δηλαδή, να δείτε τι γίνεται στον κόσμο και κάποια συμβάντα μπορεί να συνδέονται μεταξύ τους. Φρικτό έγκλημα σημειώθηκε χθες το βράδυ με θύμα 24χρονη διδακτορική φοιτήτρια. Το σώμα της ανακαλύφθηκε από διακεκριμένο καθηγητή μαθηματικών στη βιβλιοθήκη του σπιτιού του. Οι αρχές δεν έχουν προβεί σε κάποια ανακοίνωση ακόμα. Απαντραπωμένο βρέθηκε σώμα μάλλον νεαρής κοπέλας σε χαμένο αυτοκίνητο σε απομακρυσμένη περιοχή του Δήμου μας. Το τι είδα δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Ποιος θα μπορούσε να της κάνει κάτι τέτοιο? Ειδοποίησα αμέσως στην αστυνομία. Δεν κοίταξα πρόσωπο. Δεν μπόρεσα.
Κατάλαβα ότι ήταν εκείνη από τα προσωπικά της αντικείμενα. Η τσάντα της, η θήκη των γυαλιών της, ένα μικρό μπρελόκ με ένα αστέρι που πάντα κουβαλούσε μαζί της. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς να το προσεγγίσω. Η βιβλιοθήκη μου ήταν πάντα χώρος μελέτης, ασφάλειας. Είχα μόλις 2 διδακτορικούς φοιτητές αυτή την περίοδο, τη Θάλια και τον Αργύρη Σκόντου. Ο Αργύρης εξαιρετικό μυαλό, από τα πιο μεθοδικά και διεισδυτικά που έχω δει, αλλά όχι σαν της Θάλιας. Έχει 10 μέτρα και κάθε μέρα κόβει από 2. 2, 2, 2, πόσες μέρες θέλει για να τελειώσει όλο? Πόσο κάνει? Δεν λέει αυτό, ο κωδικός λέει ότι είναι αυτός. Μη επινή, τετράγωνο, επινή, τρίτη. Ναι, άρα 5. Ναι, 5 τετράγωνο, 5 τρίτες. Ναι, 5 και 5 τετράγωνο κάνει 30. Κάτσε, είναι 5 Επί υπάρχει εδώ πέρα. Ποιο κατάλαβες, δε. Ρε παιδιά, πώς είναι έτσι και όχι πράξη? Tell me now so I know there are so many things that I could lose. If you tell me now, then I know what to do. Tell me now so I know. Tell me now so I know there are so many things for me to say. Without your love, I just couldn't live each day. Tell me now so I know. People tell me that 11 πέμπτου και 12 πέμπτου. 12 πέμπτου είναι η Αυτή Ελένη. 3 πέμπτου, άστο. Άρα είναι αυτή, η Ελένη Η Ελένη είναι. Περίμενε. Μισό λέει. όχι, δεν είναι η Γιατί? Ελένη. Γιατί 12 πέμπτου δεν ήταν η εξέταση. 12 που πέμπτου έγινε. ήταν η εξέταση. Άρα είναι βασιλική. Μπορεί να... Κάτσε να λίγο, αλλάξει. βασιλική. Α, ναι, Σε ηλικία. άρα είναι. Κάτι δεν το ξέρουμε ακόμα, δεν ξέρουμε σίγουρα. Αφού γράψε, αυτή εξαφανίστηκε τη μέρα που αυτή. Ναι, που έγινε η εξέταση. Άρα είναι αυτή. Words disappear. Words once so clear. Only echoes passing through the night. The lines on my face, your fingers once trace, fading reflection of what was. Thoughts rearrange. Είδε μια παράσταση που της άλλαξε τη ζωή. Την ημέρα που εξαφανίστηκε είχε πάει το απόγευμα στην εκκλησία. Εκείνο το βράδυ γύρισε στην ώρα της για το φαγητό της. Τηλεφωνήσαμε, δεν απάντησε. Περίεργο. Η Ελένη δεν ήταν τέτοιο. Αν είχε αργήσει θα μας είχε ειδοποιήσει. Ρε παιδιά, σκεφτείτε λίγο. Δεν θα μας το δίνε πάνω το στοιχείο με το χρησιμοποιητή. Όλη τη συνέχεια διάβαζε για τις μεγάλες τάπες του σινεμά, έβλεπε παλιές ταινίες και κρατούσε από κόμματα φωτογραφίες. Όλη τη φαντασία εκεί. Δεν θα πούμε ψέματα, δεν ήμασταν ενθουσιασμένοι με αυτή την επιθυμία. Όχι επειδή θέλαμε να τις κόψουμε τα φτερά, αλλά ανησυχούσαμε. Ξέρετε πώς θα ο χώρος. Είχε δει ένα θέαμα εκεί, κάτι σαν παράσταση, δεν ξέρω τι ακριβώς. Περίμενε. Παράσταση. Πήγαινε Το γράφεις όλο, ρε. Παράσταση. Ωραία. Δεν ξέρω τι ακριβώς. Γύρισε σπίτι και δεν μπορούσε να σταματήσει να μιλάει γι' αυτό. Έλεγε ότι της άλλαξε τη ζωή, ότι εκεί πάνω στη σκηνή γεννιέται ο αληθινός άνθρωπος, μας κοίταγε με μάτια που έλαπαν, ήταν υπνοτισμένη. Τι ήτανε? Υπνοτισμένη. Υπνοτισμένη. Why am I sitting alone tonight when I could be out where the lights are bright? It's all because of Jim. It's all because of Jim. Why am I wasting these precious years
Why am I crying these bitter tears? It's all because of Jim. It's all because of Jim. Time alone will tell if our romance is real or just a springtime spell. For heaven knows, and time will tell. Though I know so well what we believe is love may just turn out to be a memory, but time will tell. Gonna take a sentimental journey, gonna set my heart at ease, gonna make a sentimental journey to renew old memories. Ωραία, παιδιά. Περίμενε. Ο Εμμανουήλ δεν ήταν και... Ο πατέρας. Ο πατέρας ήταν Βλέπετε επώνυμο όνομα. Σκόντος Αργύρης. Δηλαδή, ποιος είναι ο Σκόντος Αργύρης? Ο σπιτής της ΕΚΤΑ. Μπράβο, και με ποια είναι παντρεμένος? Ακριβώς. Αφήστε το βρήκατε, τελείωσε. Αν ενώσετε τα στοιχεία που ξέρετε όλοι μαζί, λύνεται ένα διαφορετικό έγκλημα, αλλά εγώ σας λέω ότι αυτά τα εγκλήματα συνδέονται μεταξύ τους. Και τώρα θα έρθει η στιγμή να δείτε τι έχετε βρει και να μας παρουσιάσετε τη λύση του εγκλήματος. Δηλαδή, Και 5 λεπτά τι εξαφανίστηκε. Για 5 λεπτά. ναι, αλλά γιατί να τη σκοτώσει, ξαδέρφη? Γιατί ήθελε να βρει την εικασία και να πάρει όλο το κρέας. Ο άλλος δεν μπορούσε να φύγει. Ήταν όλη την ώρα στο τραπέζι. Μόνο η Ολυμπία ήξερε. Να πω κάτι, να σας πω κάτι, Σίγουρα. να σας δώσω μια μικρή βοήθεια. Ούτε ο Αργύρης, ούτε η Ολυμπιάδα. Και οι δύο έχουν άλοθη για το φόνο της Θάλης. Άρα μας όχι Όχι, υπάρχει άλλη εξήγηση. Ο παραγωγός. Πιο περίπλοκη. Για το φόνο που έγινε στη βιβλιοθήκη και ο Αργύρης και η Όλια έχουν και οι δύο άλοθη. Θα σας βοηθήσω ακόμα λίγο. Έχετε δίκιο, αυτή είναι η δολοφόνη. Ποιοι αυτοί? Ο παραγωγός. Ο παραγωγός και ο μαθηματικός. Παιδιά, έχετε δει τι γράφει κάρτα πάνω? Ποια κάρτα? Δεν πήρα την κάρτα αυτή. Ο Τάκης. Ο παραγωγός. Ο Τάκης. Σε ποια εταιρεία δουλεύει ο Τάκης? Anagram Production. Anagram Production. Είναι παραγωγός. Anagram Production. Δεν τα έχετε λύσει ακόμα. Αναγραμματισμός. Ναι. Ο Τάκης είναι σίγουρα. Ο Τάκης είναι ο Τάκης. Ναι, ο Τάκης που κολλάει. Ο κολλάει σε ένα γύρο. Ήταν ένας μαθηματικός και είχε δύο παιδιά τα οποία δίδασκε, την Θάλια και τον Αργύρη. Η Θάλια όμως είχε βρει ένα θεώρημα, μια εικασία. Ακούστε, το δεύτερο δολοφόνο τον έχετε βρει? Έτσι είχαμε βρει, αλλά όχι. Όχι. Ναι, αυτό μας πω. Ναι, αλλά ποιοι έχουν πει ψέματα, ρε παιδιά? Η ξαδέλφη. Ναι. Η ξαδέλφη του Αργύρης είναι. Ακριβώς. Ο Αργύρης σκότωσε για να ευνοηθεί η γυναίκα του, ενώ η γυναίκα... Όχι, δεν υπάρχει. Για να καλύψει τη γυναίκα. Όχι. Μισό λεπτό. Και η Ολυμπιάδα και ο Αργύρης φαίνεται να είναι αθώοι εντελώς για το φόνο της κοπέλας που βρέθηκε στην βιβλιοθήκη. Άρα αυτή και σκότωσε. Άρα έχουν δημιουργήσει για τον εαυτό τους ένα άλλο, εφόσον είμαστε σίγουροι ότι είναι δολοφόνο. Με ποιο τρόπο δημιουργήσαν το άλλο? Κάνε έναν fake σκοτωμό Να θάνατο. ρωτήσω κάτι, γιατί θεωρούμε ότι η Θάλια πέθανε? Τι ώρα πιστεύετε ότι πέθανε? Η Θάλια. 12. Επειδή έπαιζαν και οι δύο πάρα πολύ, σκότωσαν τη μία για να πετύχουν. Πέθανε 12 Ναι. Παιδιά, και ποια είναι τώρα? Α, για πείτε το τώρα. Ήτανε δύο κοπέλες, η Τάλια και η Λένα, που έπαιζαν πάρα πολύ. Έμαθαν λοιπόν
άλλη, από το μαθηματικό, ότι υπάρχει μια κοπέλα η οποία μοιάζει πάρα πολύ στη Θάλια, η Λένα. Και έτσι, για να καλύψουν το φόνο που θέλουν να κάνουν στη Θάλια, σκότωσαν και την άλλη, για αντιπερισπασμό και καλά μοιάζουν πάρα πολύ, να τις μπερδέψουν. Έχετε βρει ποιος είναι ο δολοφόνος? Έχω τους υποψήφιους, φαντάζομαι. Πείτε, ποιος πιστεύετε? Ο Σκουρντός. Μόνος του. Μας κάνει Ολυμπιάδα. Ωραία. Αυτοί οι δύο θεωρητικά έχουν άλοθη για το φόνο της Θάλιας και καλά για το πτώμα στη βιβλιοθήκη. Που είναι και το μόνο πτώμα για το οποίο έχουν κίνδυνο. Δηλαδή, άμα δεν είχαν άλοθη, θα τους είχαν μπουζουριάσει. Σκότωσα για να μην υποψιαστούν. Ακριβώς. Όχι να μην υποψιαστούν, για να έχουν άλοθη. Για ποιο λόγο ο Αργύρης και η Θάλια, η Ολυμπιάδα, δεν θα πάνε φυλακή για το φόνο της Θάλιας που θεωρούν οι αστυνομικοί ότι είναι αυτός στη βιβλιοθήκη? Για ποιο λόγο δεν θα πάνε φυλακή? Όχι. Γιατί είναι άλλο πρόσωπο. Γιατί έχουν άλοθη, ρε παιδιά. Έχουν άλοθη. Γιατί η Θάλια χόρευε. Άρα γιατί σκοτώσαν την άλλη? Γιατί είναι άλοθη που σκοτώσαν την άλλη. Ακριβώς. Για να έχουν άλοθη. Δηλαδή για το φόνο της Λένας δεν έχει κανένας άλοθη από τους δύο. Γιατί είναι νωρίτερα. Στις 10. Αυτό το βρήκαμε. Κάντε αυτό, έτσι. Αυτό το βρήκαμε. Δεν το βρήκατε. Εντελώς. Σας βοήθησα. Το βρήκαμε πρώτα. Όχι. There are so many things that I could lose. Θέλω να σας συγχαρώ για αυτό το λόγο. Ήσασταν πολύ σοβαροί, πολύ σωστοί. Οι συνάδελφοι ήταν όλοι πάρα πολύ ικανοποιημένοι με αυτό που έγινε με τις τάξεις και με την προσπάθεια που κάνετε. Θερμά συγχαρητήρια. Χαίρομαι, περάσατε καλά. Κάποιες ομάδες ήταν μεμονωμένα Δηλαδή όλοι οι καθηγητές που ήταν σε όλα τα απόστα είπαν ότι υπήρχαν ας πούμε δύο ομάδες, μία από την Α, μία από την Β, που τα λέγανε πιο αέρα πατέρα από όλοι. Δηλαδή τα λέγανε όλα πάρα πολύ γρήγορα. Η πρώτη ομάδα από την Α Λυκείου με μονομένο βραβείο. Λοιπόν, η πιο γρήγορη από την Α Λυκείου με τις μεταγραφές όλων των καθηγητών ήταν Τσεμέτης Εστερίδη. Πάμε Δευτέρα Λυκείου. Η πιο γρήγορη, οριακά, αλλά πιο γρήγορη, οπωσδήποτε, και πιο κύριοι. Δηλαδή αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι οι συνάδελφοι είπαν ότι όχι μόνο το λύνανε, αλλά είχαν και μία. Δεν μην κλέψουν, να μην το κάνουν φοβερά, δεν είναι ωραίο. Είναι. Εγώ αφήνω χρόνο. Είναι. Σπάθη, συνεργασία η καλύτερη και η πιο αντικειμενική, δηλαδή μια χαρά, ήταν η ομάδα Φάνανε Στίου Καϊάφας Κουκλάκης Μέρνη Καφούρκας με Καλώς Ακαβούλα. Να σας συγχαρώ όλους, το απολαύσατε και το απολαύσαμε και εμείς. Και αυτό είναι η μάθηση. Είναι συνεργασία, ανακάλυψη. Η μάθηση είναι παιχνίδι. Η μάθηση είναι ένα γοητευτικό ταξίδι.
Thank you.